μοναδική κλινική στην Ελλάδα η οποία ασχολείται με ιατρικούς όρους κάθετα αποκλειστικά με θέματα των μαλλιών. Ένας αποκλειστικός τρόπος αποκατάστασης του τριχωτού της κεφαλής είναι η μικρομεταμόσχευση. Η μικρομεταμόσχευση ακούει σε δύο ονόματα, FUE και FUT. Η FUE είναι μία μικρομεταμόσχευση όπου η λήψη του μοσχεύματος γίνεται από μεμονωμένα τριχοθυλάκια έως πολύ μικρές ομάδες τριχοθυλακίων. Αφού εκτιμηθεί και ζωγραφιστεί η περιοχή που θέλουμε να αποκαταστήσουμε, παίρνουμε από την δότρια περιοχή που αποτελεί το πίσω μέρος της κεφαλής του κάθε ενός ενδιαφερομένου τόσα μοσχεύματα όσα μας χρειάζονται για να αποκαταστήσουμε το τριχωτό της κεφαλής χωρίς τομές και χωρίς ράματα. Η FUE βασίζεται στην αφαίρεση μεμονωμένων τριχοθυλακίων από περιοχή σταθερής τριχοφυΐας και υγιή τριχοθυλάκια, όπου με μεμονωμένες λήψεις, επεξεργασίες με τα ειδικά μικροσκόπια, τοποθετούνται στο σημείο που έχουν ανοιχτεί πόροι τα νέα τριχοθυλάκια. Το πρόβλημα της αποκατάστασης λύεται σε μία συνεδρία. Η FUE είναι μια απλή διαδικασία μεταμόσχευσης όπου ο ενδιαφερόμενος δεν έχει κανένα μετεγχειρητικό πρόβλημα. Τα αποτελέσματα της FUE είναι ορατά από 3 έως 5 μήνες, αλλά ολοκληρωμένα περίπου στο 8μηνο ή 10μηνο.